Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σήμερα σας χαιρετώ από το ωραίο βουνί μαζί με την κυρία Αθηνά που θα μας δείξει έναν παραδοσιακό παρασκεύασμα από το σταφύλι. Και τι δεν κάνουμε από το σταφύλι? Κάνουμε απ' όλα. Το έψιμα των πορτών, θα κάνουμε σταφίδες, παλουζές, σουσούκους, κοφτέρκα, κρασά και κρασί, και με το πετιμέζι τούτο το έψιμα κάνουμε σουπούθια. Κόβεις το ψωμί το παλιάτικο, το τηγανίζεις και βάλεις νερό. Κάνουμε χαλουά μαύρο με το πετιμέζι. Ταινιστίες, κασιανίζεις το αλεύρι να του τόπου, χωριάτικο αλεύρι, και μετά κοσινίζεις το, βάλεις σισάμι και ζυμώνεις το με το έψιμα και κάνεις τον πάνο και κόφκεις και τρώει. Σήμερα τι θα φτιάξουμε? Σήμερα θα φτιάξουμε τον πορτό. Πάρεις και το βάλεις στο νερό. Είναι υποβρύχιο. Ναι, είναι υποβρύχιο. Σε εκείνο με νερό διαλύεται. Είναι το κυπριακό υποβρύχιο. Είναι περίπου 4 λίτρα πετιμέζι. Λίγο πριν να γίνει πετιμέζι. Ναι, Μιχάλη, είναι πιο πηχτό το πετιμέζι. Δηλαδή, πριν γίνει πετιμέζι ο μούστος από τα σταφύλια, θα πάρουμε μία ποσότητα για να κάνουμε τον πορτόν, προσθέτουμε το πληγούρι και συνεχίζουμε το βράσιμο. Για να κάνεις πορτό, περίπου 4 λίτρα, να βάλεις ένα φλιτζάνι του τσαγιού σιτάρι αλεσμένο. Συγκεκριμένα σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε το κονάρι, είναι έτσι ποτό που βάλουμε στο τραχανά. Μπορεί και λίγο πιο χοντρό. Και λίγο πιο χοντρό, ιδέα μεν έχεις σιτάρι να βάλεις πουρκούρι. Μάλιστα. Το ίδιο είναι. Μάλιστα. Και μετά κασανίζεις σισάμι και στο τέλος βάλεις και το σισάμι. Καβουρδισμένο. Άρα εδώ είναι ο μούστος που είχαμε χτες που ήταν γεμάτο το χαρτί μας και έβραζες το για να γίνει πετιμέζι. Όμως για τον πορτόν πρέπει να χρησιμοποιηθεί πριν γίνει πετιμέζι για να βάλουμε το σιτάρι και να έχει χρόνο να φουσκώσει, να ψηθεί βάλεις το σιτάρι μέσα να το ανακατεύεις. Ωραία. Θα φτάσει όμως να γίνει το κανονικό το πετιμέζι, το παχύρευστο. Σε πιο αραιό. Πώς προχωρούμε τώρα να κάνουμε τον πορτόν? Τώρα που να βράσει κόμμα, να μπήξει κομμάτιο, να βάλουμε το σιτάρι. Στο τέλος μπορούμε να βάλουμε και σπασμένα καρύδια. Φίλες μου, αν σκέφτεστε πού μπορείτε να βρείτε πετιμέζι, την εποχή αυτή, Σεπτέμβρης, έχει παντού φεστιβάλ. Τούτον έκαμνετε το τούντον καιρό και είσετε το ολόχρονα. Έβαλετε το μέσα σε βάζα. Ναι. Και για να πιάσεις είτε με πυρήτα ξύλων καθαρών που το είχαμε, κόφκαμε τρουμιτιά, τερατσιά που είχαμε στο θέρος, και πιάνεις και τη λύεται πάνω στο ξύλο και τρώεις το. Δηλαδή όπως το παστέλι. Αλλά είναι πιο χαμνό που το παστέλι. Το παστέλι είναι πιο σφιχτό. Στην Ανώγυρα είναι ο τόπος που γίνεται το παστέλι. Εμείς κάνουμε τα άλλα όλα με το σταφύλι. Κάθε τόπος έχει και το... Πόσα πράγματα... Ναι, κάθε τόπος κάνει και τα αεθήματα του. Και κυρία Αθηνά κάνει και κεντήματα. Παναγία μου πολυτεχνίτης, θα Κάνω κεντήματα, κάνω κατημέρια, κάνω δάχτυλα, κάνω πισίες, απ' όλα. Βάλεις μας σε πειρασμούς. Κάνω ωραία κεντήματα με το σμιλί, αν το πούμε σμιλί που το ξέρει το βελονάκι. Αλλά εμείς λέμε το σμιλί. Κάνω τρικά, κάνω απ' όλα κάνω. Συνταγές που θέλω να μείνουν. Να καταγραφούν. Τώρα να σου πω, πρέπει να τα λέω με τούτα, γιατί εμείς θα φύγουμε από τον κόσμο, να μείνουν οι νέοι να το κάνουν, αν θέλουν να κάνουν παραδοσιακά πράγματα. Πολλές που θέλουν. Εγώ βλέπω και νεαρές κοπέλες που ενδιαφέρονται. Και είναι πράγματα υγιεινά αυτά. Ούτε ζάχαρη έχουν μέσα, ούτε τίποτα. Ακριβώς. Μόνο που το σταφύλι που φτιάχνει το ζουμί του. Ο χυμός. Ο χυμός του σταφυλιού. Με ζάχαρη βάζουν με την... Καραμελώνει τώρα. Ναι, τώρα καραμελώνει. Ακόμα λίγο να βάλουμε το σιτάρι, να το ανακατώνουμε, όπως ανακατώνει στο παλουζέ. Έχει πολλά καλή νεφράδια. Ναι. Μια χαρά τα λες. Εν ήρθε και εσύ κοντά λίγο. Έλα έλα και εσύ. Να το δείξω για τις κλειό. Ναι, έλα και εσύ που είσαι, που να πιάσει η επόμενη γενιά να το κάνει. Άμα είναι καλό νομίζω. Ναι,
Θα βάλεις μέσα. Ναι, να βάλουμε το σιτάρι. Φέρτε το σιτάρι. Οπότε τώρα πόσο σπαστό σιτάρι θα βάλουμε, ένα ποτήρι? Ένα ποτήρι 250. Στα 4 λίτρα. Μισή ώρα πριν να γίνει πετιμέζι. Και ανακατεύουμε συνεχώς για να μην κάνει σβόλους, όπως κάνουμε και με τον τραχανά. Όπως κάνουμε τον τραχανά. Η Ειρηνούλα είναι ο συνεχιστής. Ναι, της επόμενης γενιάς. Πρέπει να τα συνεχίσω με την Ειρηνούλα μου. Πάντως τώρα έχει το χρώμα του παστελιού τώρα. Τώρα ώσπου το παιδεύκει θα σπρίζει, να σπρίζει. Δηλαδή είναι ένα στυλ σαν την μαρμελάδα. Ναι, έτσι. Έκαμε το χρόνια η γιαγιά μου, αλλά ήμουν μωρό εγώ που να έστρεφιας είναι. Μόνιμη έμεινε, αλλά... Όταν τελειώσει θα το αφήσουμε να κρυώσει λίγο για να το βάλουμε στα βάζα. Δεν θα το αφήσουμε όμως να κρυώσει πολύ, γιατί τότε θα πήξει πολύ και δεν θα μπαίνει εύκολα στα βάζα. Αν προσπαθήσουμε να το βάλουμε στα βάζα πολύ ζεστόν, τα γυάλινα κινδυνεύουν να σπάσουν, ενώ τα πλαστικά κινδυνεύουν να λιώσουν. Θα τσακρίσει. Ναι, η άλλη είναι να τσακρίσει. Γιατί άμα κρυάνει πολλά θα μπαίνει. Θα τρέχει. Ναι. Ήταν τα αγγλικά της εποχής εκείνης, Μιχάλη μου. Στο θέρος κάθε αντάκι που ευκάλαν οι πρωτινοί εκάθουν τον να πιούν νερό και έπρεπε να φάνε πορτό και μετά να πιούν νερό. Και το πετιμέζι και άλλο που κάναμε εμείς στα χωριά μας, κάναμε το σαρεπέτναυσαμε το, βάλαμε νερό και αραιώναμε το και πίναμε το όπως την πορτοκαλάδα, την λεμονάδα. Και εμείς κάνουμε το και πίνουμε το τώρα. Ναι. Έχω μικρές μπουκαλούες και βάλω λίγο διαλύω και με παγάκια. Είναι το κάτι άλλο. Είναι στο σαρόφημα. Σαρόφημα. Σαν που να μην ήθελε να φάει πορτόν, έγερνε δύο έψιμα μες στο... τα μαστραπούθια που είχαμε στο θέρο, τα τσίγκαινα, έβαλαν λίγο πετιμέζι, έβαλαν και νερό και διαλούσαν το και πίναμε το όπως το είδε μονάδα. Ναι, ρόφημα. Τώρα θέλουν τα που ήταν οι μητσίτσι πάνω και καμαντούσι. Στην αρχή λαλεί μου ένας, μάμα μα πίνεις κοκακόλα, μην και πίνω κοκακόλες. Όχι λαλό, θα σου κάνω, άμα το είχε ρε, ήταν πολλά ωραία το πράγμα. Νόμιζα πως είναι κοκακόλα. Η κοκακόλα είναι και βλαμερή, ενώ τούτο είναι υγιεινό πράγμα. Ακριβώς, όχι ρε μάμα κάμε μας όλους, βάλε και παγάκια, απολαύσαν το πολλά. Έτσι, αν μην και λίγο να μην το ανακατώνεις πολλά και κοστίζει. Όμως θέλει ένα κάτεμα. Θέλει, γιατί να κολλήσει το σιτάρι. Τώρα έχουμε φλόγα, τώρα βράζουμε το με τον πύραυλο, να. Πριν ήταν με ξύλα, φωτιά που στην νησκιά. Κάνε στην νησκιά. Τερατσά είναι το καλύτερο ξύλο για να κάνεις το ανταπρό και το παλουζέ και το... Γιατί η τερατσά βάσταλα φωτιά, δεν βγάλει πολύ κάπνη. Ενώ βάλαμε κάποτε κουζούπες, ο Φερνοβάλης έγινε του σταχτώνει κουζούπα. Για προσάναμα που κάνει. Το χωρί της κυρίας Θεοδόρας. Από την Αυστραλία. Ήταν Αυστραλία σου, μια χαρά. Να δοκιμάσουμε σήμερα. Βέβαια, το βάλεις πας στο πυρούνι, να κρυώνει λίγο να το φας. Είμαι περίεργος, δεν ξαναφάμε έτσι πράγμα. Χρόνια έχει να το φάω κι εγώ. Αλλά να θυμώ ήμουν μωρό και λένε τώρα ρε, αν ήμουν μωρό, εντάξει, έκαναν τα. Ξέρεις, φιλούσαν από εκεί που ποδά, είχα στα φίλια. Τώρα σου πω, όπου είχε αμπέλια, έκαναν ο κόσμος οι πρωτινοί, έκαναν... Τούτα ήταν τα γλυκά τους. Ακριβώς. Αξιοποιούσαν την παραγωγή του. Ναι. Εμείς θεωρούσαμε τα κάτι δεδομένο, ότι είναι για μια ζωή και για μια ζωή να τα θεωρούμε. Αλλά δεν ξέραμε ότι... Δυστυχώς βγάλαν τα αμπέλια, τώρα οι νέοι ενασχολούνται, έχουν τις δουλειές τους. Άμα τα βρουν έτοιμα, όπως αρέσκουν. Άμα τα έβρομεν έτοιμα, είναι πιο ωραία. Δυστυχώς άμα τα βρίσκεις έτοιμα, τεμπελιάζεις. Τεμπελιάζεις και έκαμπεις τίποτε. Δεν είναι καλό. Λαλείς, δεν ήβρα το έτοιμο η ώρα να κάτσω να τυραννιούμε, λαλεί να... Όμως είναι ωραία η δημιουργία, να το κάνεις και εσύ. Εμένα εν τούτο που με ενθουσιάζει. Το ξύλο όταν κάνουμε το παλίτο κοντά, ενώ το ξύστρο έτσι... Έλα σου πω, και κρέμες που κάνω, προτιμώ να έχω και ένα σιδερένο κουτάλι. Το σύρμα μες στη μέση. Το σύρμα δεν μπαίνει στη γωνιά της κατσαρόλας. Αντίθετα το κουτάλι μπαίνει και στη γωνιά της κατσαρόλας. Ποια κοντά, η κουβέντα που κάνουμε στα μακαρόνια, εγώ πάντα με κουτάλι που το κάνω. Το κουτάλι είναι λεπτό και πιάνει γύρω-γύρω της κατσαρόλας. Ακριβώς, άμα τα δουλεύεις που τα πράγματα, ξέρεις να πω. Τώρα, λεπτό με λεπτό πεις.
το σισάμι στο τέλος του βάλει και ανακατώνεις το γιατί δεν θέλει για να ψηθεί το σισάμι. Το σιγάρι θέλει να ανοίξει, να ψηθεί. Το σισάμι είναι ωραίο να τραγάνω να το μασάς. Δεν θα το βάλεις χουγλαστό. Να το έκομε λίγο να πέσει λίγο η κάτσει ο θερμοκράση. χρόνος χούλος να κρυάνει λίγο. Ενώ βάλεις έτσι ζεστό να κάτσει Να λίγο. παραμορφωθεί, Πλαστικά θα αντέξουν. Ύστερα μάθαμε και που βγαίναμε στους γάμους τους συγγενικούς μου είχα μια ξαδέρφη. Εγώ με την ξαδέρφη έκαναμε ένα χαρτί από τούτο, έκαναμε την κρέμα. Πριν από μες στο γάμο μου, έκανα μια βρασιά με τις κότες. Έκαναμε και τρίτη του γάμου, έκανα τότε. Και Τετάρτη συγγενείς που πλυνείς καταντζά. και την Τετάρτη έρχονται τον οι συγγενείς και έρχονται οι κουμπάροι κουμένες και κάθονταν και τρώαν και πίναν, μα είχε διασκέδαση πολύ κύριε Μιχάλη. Έφτασα και εγώ, θυμάμαι ένα γάμο μου. Ξεκινούσε από την Παρασκευή ο γάμος και τελειώνε Τετάρτη. Που την Παρασκευή έβγαινε ως την Πέμπτη. Και κάναμε και αντίγαμο την Κυριακή. Και συντερνάονταν οι κουμπάροι, οι κουμέρες, οι συμπετέροι, οι συγγενείς. Μα τούτα ήταν τα... Τούτα ήταν η διασκέδαση. Ακριβώς, έτσι τώρα που κάθε μέρα έχει κάπου να πάει. Το χορκό μας στη Μέο παντρεύτηκα εγώ, είχαμε 3 γάμους. 8 του Νιόπρου που παντρεύτηκα. Δηλαδή πόσο κόσμο είχε για να έχει και 3 Μα γάμους. είμαστε, ήταν τον καιρό που είχε στρατιώτες, όσον και τέλειωσε το Κυπριακό. Ήταν ο αδερφός μου στα κρατητήρια, το 59. Και παντρεύτηκα και κάλεσε φίλους του που ήταν στα κρατητήρια και ήρθαν. Είχα κόσμο πολύ. Και αρχίσαμε μου το Σάββατο, την Παρασκευή, ζυμώναν τα αποξαμάτια και έκαναν και τα ψουμιά που για το γάμο. Και τι άλλο σε καλιούσετε, κάνετε... Καλιούσαμε και προσκλητήρια, με μαντιλάκι και λαμπάδι. Ω, η γλισταρκά είναι πολύ κοντά σας. Εμάς στους συγγενείς, δεν τους αψεύουν μαντιλ, στους συγγενείς, τους κουμπάρους, κουμέρες, τους συγγενείς και λαμπάδι. Τον παπάν έδωσαν του κερί και μαντιλί, στις κοκιάκαρε να πούμε που ήταν φορσατές. Στις γιαγιάδες εννοείς. Στις γιαγιάδες έδωσαν στην κουρούκλα μαύρη, τις που φορούσαν τα μαύρα. Ή δεν φορούσαν μαντίλι, έδωσαν τις μαντίλι. Για προσκλητήριο. Εννοείς μαντίλι, τσεμπέρι που Ναι, που διούσασαι. εκείνο, στις γιαγιάδες ήταν γιαγιάδες. Στις κουμέρες στους συγγενείς, ένα λαμπάδι και ένα μαντιλάκι. Κεντούσαμε τα. Έγινε έτοιμα Έβαλαν τα τότε. μες σε τσάντες τους. Κεντούσαμε τα με πιπίλες. Όπως ζούμε τώρα εμείς που έρχονται για τον γάμο και ζούμε Δηλαδή Τα προετοιμάζεις το... αντρικά εξυπτούσαμε. Τα αντρικά που δίσαμε στους άντρες. Ναι, τα μαντιλί, άσπρα. Τα άσπρα και βγάλαμε και καντούσαμε το μεγαζούι. Το γαζούι, ξέρεις το που το κάνουμε. Ναι. Εκείνο και δούσαμε τα στους άντρες και στον παπά. Τους άλλους έσαμε τους έναν ανταμπάδι και έρχονται το χορκόνι Αυτά λονές. ήταν τα προσκλητήρια, Μιχάλη. Στο γάμο μου ευκάλαμε. Ναι. Στο γάμο μου έκαναν το μαντιλάκι. Εμπεραστητήριο, αλλά και Εγώ στις κόρες μου και τις τρεις έκανεσα με... Κέρδισες τα εσύ. Όχι, ύστερα πιάσα τα έτοιμα. Έχω και κερδιμένα που τα έχω φυλάμε. Μιχάλη, στο γάμο της Ερενούλας το 82 και κάναν τα. Τα πράγματα. Τούτα τα Ναι, ίδια έτοιμα. ναι, κάναμε όπως ήταν τα θύματα που το Σάββατο μέχρι την Τρίτη. Ενώ 82 που παντρευτήκαμε, 80 που χαρτώθηκα. Το χωριό και σπάξαμε. Και εγώ 82, 80 χαρτώθηκα Είχαμε, και 82 ήταν ένας παντρευτήκα. όσκος με κύριε Μιχάλη και βάλαμε καμιά το καχκάν γκουμνούες που βάλαμε Πιθαράκια. τα πιθαράκια και γεμώσαμε τα, ήταν καμιά δεκαριά, γεμώσαμε και 4 φούρνους κλέφτηκα, είχαμε φούρνο μεγάλο, είχαμε Μα νομίζω ήταν ο γειτόνισσες, Κυροτάκης του παπά σου. ναι που πέθανε, πριν να πέθανε ήταν και μετά. Τα έθιμα του τόπου Ήταν μας. το που- Δεν το ξαναείδα εγώ το... Δεν υπάρχει έτσι συνταγή. Έμα το που τον καιρό Και μου. να σου πω, Θα είναι η μοναδική. Κάμναμε τα κουλουρούθια και βράζαμε το με το έψιμα. Το έψιμα η μητέρα μου ένιωσε σονονοντό, Σονομουμίνισκε που τα μίνισκε με καλουρούθια και βάλε ένα αλεύρι και κάμνε μας τη γρούτα. Χαμνή, Γρούτα είναι όπως πιο χαμνή. από στο παλουζέν, Χαμνίο. αλλά πιο χαμνή. Ναι. Και κάμνε μας γρούτα. Τον καιρό που μας στη μωρά έλαλε η μαμά μου, έκαμνε που ένιωσε γκρεμένα να μας ταΐσει. Έκαμνε γρούτα με το αλεύρι, νερό και αλεύρι. Εγώ στις ώρες μου, επλήσκα το ρύζι, έβαλα το στον ήλιο και κουπάνει το και έγινε το νούμο στο αλεύρι και έκανα το Ριζάλευρο. γρούι. Ριζάλευρο. Ήταν ήσυχες οι κόρες μου, ούτε κλαμούρες, είτε ιδιότροποι. Μια κουταλιά της μιας, μια κουταλιά της άλλης, μια κουταλιά μου. και τέσσερις και τις τρεις. Με το ίδιο κουταλάκι.
Ναι, έδινα και τις τρεις το ίδιο. Μπράβο. Ύστερα που μεγάλωσε η μεγάλη, έδινα την άλλο χρόνο, τις δίδυμες πάντα το ίδιο. Α, οι δίδυμες οι άλλες. Ναι, Α, είστε σου δυο. Είμαι και εγώ δίδυμη. Όταν ανοίξει και φουσκώσει το σιτάρι, θα έχει ψηθεί, θα βάλουμε τότε και το σουσάμι και τελειώνει το βράσιμο. Και να το βδίσω. Θυμάσαι τα εσύ Θεοδώρα σου. Αν μπορεί να βγαίνει κιόλας. Όχι, εμείς και του ανοίξει πολλά, μόνο κάνει κόρτα, έτσι, τούτον η κόρτα. Αλλά που κρύωσε λίγο. Ναι, ναι. Το σισάμι Τι θα κάνουμε τώρα? Είναι σουσάμι κασιανισμένο τούτο? Ναι. Ένα ποτήρι? Όχι, έβαλαμε ένα φλιτζάνι. μισό. Μισό φλιτζάνι. Είναι 75 γραμμάρια, αλλά μπορεί να βάλει και περισσότερο. Ναι, μπορεί, αν είναι λίγο να φέρουμε έναν ίδιο κασάνι στο ίδιο κόρτα. Ναι, νομίζω λίγο. Το ένα φλιτζάνι θέλει το. 150 γραμμάρια θέλει τα. Ένα φλιτζάνι κασιανισμένο θέλει το. Αυτός είναι ο πορτός Μιχάλη. Ακόμα λίγο. Ένα φλιτζάνι 150 γραμμάρια θέλει το. Καβουρισμένο. Καλό, σβήνουμε το. Είσαι το ειρηνούλα μου και να το ανακατώνουμε τώρα για να ασπρίσει λίγο. Ωραία, έχουμε σβήσει τη φλόγα αμέσως μετά το σουσάμι. Αν πιάσει λίγο η θερμοκρασία του να μπει στα βάζα και τρώει το με το κουτάλι δηλαδή. Τρώει το με το πυρούδι είτε με ξύλο καθαρό. Στα χωράφια έξω που βγαίνουν στα θέρι, στα τεράτσια, τρώντα με το ξύλο. Εγώ φκάμε την τεράτσια, είτε μια ντρουμιθιά, είτε περνιά που είναι πικρά και πλυνίσκαν τα, εξούσαν και έφτιανε η φλούδα. Εκείνον το ξύλο ήταν από τότε και έβαλε στο γερσίλια και έβαλαν το στο. Ο καθένας είχε το ξύλο του. Ήταν γλυφιντζούρι, Μιχάλη. Ναι, Είναι πολύ θρεπτικό. Βέβαια. Τους ενέργεια. με ζαχαρινέσι, με ποτά τα συντηρικά, με τίποτε. Επομένως, Μιχάλη μου, ήβραμε το πετιμάζι να μην πήξει τέλεια προς το τέλος, να γίνει κανονικό πετιμάζι, ναι. να είναι Λίγο λίγο. πριν να γίνει πετιμάζι. Ναι, ρίξαμε μέσα. Το σιτάρι το... Ήταν 4 λίτρα, ρίξαμε μέσα ένα φλιτζάνι κοντροαλεσμένο σιτάρι. Αν δεν έχεις μπορείς να βάλεις και μπουρμούρι. και ανακατεύαμε περίπου καμιά ώρα. Είδες την υφή που επήρε, που ήταν έτοιμο και προς το τέλος ρίξαμε και ένα φλιτζάνι 150 γραμμάρια σουσάμι καβουρδισμένο. Και συνεχίζουμε να ανακατεύουμε με σβηστή τη φωτιά τώρα. Σβήσαμε τη φωτιά. Τώρα δεν έχει κίνδυνο να... Όχι, τώρα δεν έχει τίποτα. Τώρα ανακατώνεις το για να σπρίσει. Και κρυώνεις και ώσπου το ανακατώνεις, κρυώνεις. Βοηθάς το να κρυώσει. Ναι, και ας σπρίσει λίγο να με μείνει έτσι σκουράτα. Το πορτός έτσι σκουρός. Δεν είναι όπως το παστέλι μου πρέπει να είναι πιο ξαπρό. Μα μακριά είναι να πεις. Όπως το άλλο μπορεί. Μα πρέπει έτσι. Να κρυώσει να πήξει παραπάνω από κοινό. Τώρα νομίζω είναι καλό, ναι. Καλό είναι καλό. Πριν να πήξει τέλεια να πάει στα βάζα. Ναι, να πάει στα βάζα. Αθηνά για ποιο είναι αυτό? Για την κυρία Λύση. Νομίζω έχει κάνει στις και μία τέτοια. Έχω τις έτσι έχω στείλει για μένα η ζωή. Πάντα πράγμα. Μια από εκεί τη μαντιλοθήκη τώρα. Ένα πιάσω και εγώ που έχω κάνεις αγοράσω. Πώς είναι τους πετσετούες, αν έχεις. Καλό έχω, κύριο Ρενάντο, αλλά θέλω να πω μια μαντιλοθήκη δώρο. Εντάξει, ένα πιάσω. Με εκείνον το είναι από τούτα. Αμυγδαλωτά. Κάψες τα πράγματα. Ναι, με το... είναι και μια εβδομάδα σκέει αυτά. Ό,τι τα Ναι, φτιάξαμε. μα φρίσκα πολλά ωραία. Έχει και μια εβδομάδα. Τα αμυγδαλωτά η στραυσή τους είναι όπου την τζαν τους κάνουν. Ωραίο. Μυρίζει το αμυγδάλο μέσα. Εδώ είναι καλό. Που να κρυάνει. Να πήξει πιο πολύ. Ανακατεύαμε ήδη για 10 περίπου λεπτά χωρίς φλόγα και τώρα θα το αφήσουμε να κρυώσει περαιτέρω για να το βάλουμε στα βάζα. Είναι πράγματι επιτυχία όπως το φτιάχνει η μάμα σας. Ωραία. Και το μέσα στο νερό, να. Ναι, μ' αρέσει μες στο νερό. Εντάξει. Beautiful. Βλέπεις το Αθηνούλα. Δεν είναι τα ωραίο. Ακριβώς σαν το παστέλι. Και Το βλέπεις το. ξύλο. Ναι. Είναι το γλυφιντζούρι, Μιχάλη. Όταν δούλευα στα χωράφια για να πάρουν ενέργεια στο διάλειμμα με έναν καθαρισμένο ξυλάκι έτρωγαν πολτόν, έπιναν το νερό τους και συνέχιζαν.
Βάλεις ένα μπισκοτάκι μέσα, ενώ όπως η σοκολάτα, δε. Ναι. Όπως η σοκολάτα, κυρία Θεοδώρα, δε. Άμμου. Έλα. Μάλιστα. Γύρε Ο το μέσα. δοκιμαστής να μην αλλάξω. Άντε, φίλες μου, με τη πορτό. συνήθεια δεν την αλλάσσουμε, ο δοκιμαστής μας. Είναι σοκολατάκι, να. Παστέλι. Παστέλι. Άλλο παστέλι, διαφορετικό. Πολλά ωραίο. Το Πολλά παστέλι ωραία, μυρίζει το χαρούπι, ονομάζεται σταφύλι. Σταφύλι. Έτσι. Ωραίο, να. Και με ένα μπισκοτάκι. Τώρα από ζεστός είναι απίθανος. Ναι, για τη σκόπανα τούτα. Τούτο αν ήταν στον πέσο, εγώ δεν τούτο θέλω να το κάνω και τις συνταγές μου, βάλω μες στους δίσκους μου. Ναι, μες στους δίσκους είναι ωραίο. Είδες τα Μιχάλη τα... Είναι το άρωτρο το άρωτρο παλιό, τζινό. που ήταν ο ζυγός που βάλανε στα πόδια. Ποιον το χωνί που το Με το χρησιμοποιούσα άρωτο. εσύ. Βάλαν πετρέλαιο, νομίζω. Το δρεπάνι. Έτο σάτσι. Ναι, Έτο σάτσι. ναι, τούτο ήταν. Δροσάδα. Ναι, ναι, έψες και τρώνε. Είμαστε στο χωριό Βουνή της επαρχίας Λεμεσού. Στο βάθος Στο ύψωμα φαίνεται το δημοτικό σχολείο του χωριού. Το μεγάλο κτίριο.